Παιδιά, τρεχάτε! Τι έγινε, ρε Σταυρό? Κάτω στην πρώτη μέρα έγινε φασαρία. Γιατί? Ο Λεκάκης πήγε πάλι για να θρεπιβάτης. Τι? Κρύφτηκε από το βράδυ σε ένα κασόνι. Τώρα το μεσημέρι λοιπόν πήγα να φορτώσουν το κασόνι σε ένα πλοίο που έφυγε στον Καναδά. Τότε όμως πάσανε τα σκοινιά και έπεσε το κασόνι στο τσιμέντο. Και ο Νέκος? Άνοιξε μου! Σε παρακαλώ, άνοιξε μου! Μαλακίες είναι αυτές που κάνεις! Παράτα με, ρε χαρά, κάνε μου τη χάρη, δεν έχω κέφι για λόγια! Χτύπησες πολύ? Μια χαρά είμαι. Εντάξει. Να με συγχωρείς, φεύγω. Ποιος? Εγώ είμαι, παιδί μου, θα μου ανοίξεις? Χτύπησες πολύ? Δεν, τίποτα, δεν πέρασε. Τι έχει το χέρι σου? Τίποτα. Μου λες αλήθεια? Μα τι ψέματα θα σου πω τώρα. Ορίστε. Πονάς? Δεν, τίποτα, δεν πέρασε. Ας είναι καλά και να σωθεί ο Ρουμσταλιέρη. Ένα χρόνο του γράφω τώρα να με πάρει μαζί του. Αυτό σου τα απάντησε. Την άλλη φορά νόμιζα πως έχεις πάρει απόφαση. Τι απόφαση? Να μείνεις. Πού να μείνω? Στον τόπο σου. Έλα μωρέ, ο τόπος μου, ποιος τόπος μου? Ο δικός μου τόπος, να, αυτή η κάμαρα. Ένα παλιό κρέβατο, μια κουτσή καρέκλα, μια κασόνατη για τραπέζι. Όταν πεισάει τα τζάμια είναι σπασμένα, μπαίνει ο αέρας. Όταν βρέχει βάζουν τα κεραμίδια νερό και κοιμάμαι με ανοιχτή ομπρέλα. Κι άσε την ερημιά δηλαδή. Κοιμάσαι μόνος, ξυπνάς μόνος, ντουβάρι. Δεν έχεις έναν άνθρωπο να πεις καλημέρα. Κι εγώ δηλαδή τι είμαι? Δεν είμαι άνθρωπος? Καλά, μην το παίρνεις έτσι. Όχι, έτσι το παίρνω. Εγώ δεν υπάρχω για σένα. Στάσου ρε φίλε, δεν είπα τίποτα. Μη με λες φίλε. Τι είπες? Μη με λες φίλε, δεν είμαι άντρας, είμαι γυναίκα. Αυτό το λες πρώτη φορά? Εσύ πρώτη φορά το βλέπεις? Μα το Θεό, δεν σε καταλαβαίνω. Γιατί κάνεις τον έξυπνο να λες βλάκας, γι' αυτό. Γιατί είσαι τυφλός, γιατί είσαι ανέστητος. Ρε φίλε. Μη με ξαναπείς φίλε. Με λένε Χαράκι, είμαι γυναίκα. Μια κοινή γυναικούλα όπως όλες οι άλλες. Χαζή, τρυφερή, ονειροπαρμένη, μια γυναίκα που... Ακού. Δεν ξέρω πώς το λες, εσύ πες το όπως θέλεις. Αγάπη, σαχλαμάρε, πράσινο άλογο. Εγώ όμως ξέρω να πω πως κάθε φορά που μαθαίνω πως πας να φύγεις, πεθαίνω, μ' ακούς. Σε ψυχό μου κόβεται η ανάσα. Και κάθε φορά που σε φέρνουν πίσω από τα μπάρια και τα φουγάρα των πλοίων, εγώ είναι σαν να ξαναζώ από την αρχή. Σαν να μου χαρίζουν τον κόσμο. Και δεν κλαίω πολύ επειδή πως νομίζεις. Αλλά από χαρά. Από χαρά, μ' ακούς, φλάκα! Χαρά! Καλά το είπες. Όλο αυτό το καιρό φαίνεται πως είμαι τυφλός. Και να σου πω κάτι. Βάμε προς το βάθος να έχω καμιά αξία. Γι' αυτό το βάζω κάθε τόσο στα πόδια. Μην μιλάς έτσι. Εγώ πιστεύω πως αξίζεις. Μπορείς να μου αποδείξεις πως το πιστεύεις? Πώς? Παντρέψουμε. Αυτό τώρα το πεις για... Δηλαδή το λες για πλάκα ή για αστείο? Δεν είναι πλάκα. Λέω να μείνω. Να ρεβουνιαστούμε και να ψάξω να βρω καμιά δουλειά, ό,τι να είναι. Και άμα βολευτώ να μαζευτείς κι εσύ εδώ μέσα. Πιάσω εγώ να σιάξω τα κεραμίδια. Να κρεμάσεις κι εσύ καμιά κουρτίνα. Μας και δούμε κι εμείς θεού πρόσωπο. Αλέκο!